Είναι το αρχοντικό του ζωγράφου, ο οποίος ήταν ο μεγάλος Τσιφλικάς εδώ στη Θεσσαλία, από τους μεγαλύτερους. Ο οποίος είχε και το εργοστάσιο Ζαχάριος που βρίσκεται στη Μαγουλίτσα. Εδώ ήταν όπου έμεινε και τα γραφεία. Ερχόταν εδώ, η γυναίκα του ήταν από την Τουρκία, με πάρα πολύ μεγάλη περιουσία και άφησε και πολλή περιουσία κιόλας και στην Κωνσταντινούπολη, που υπάρχει και το ζωγράφιο Ήβρημα, και στην Αθήνα η περιοχή ζωγράφου που πήρε το όνομα από τον κύριο. Μετά από τον κύριο ζωγράφο, αφού έφυγε από την Ελλάδα, το πήρε το 1932 το χτήμα ο κύριος Βίλιαμ Ριζ, Άγγλος καταγωγή. Μετά με το πόλεμο το 1940 εγκαταλείφθηκε το χτήμα και μετά πάλι το 1953 άρχισε να συντηρείται και να φέρνουν άλογα. Και το 1970 ονομάστηκε κτήμα της Υποτούρου, όπως ονομάζεται μέχρι τώρα. Αυτή τη στιγμή έχουμε 70 μητέρες με τα πουλάρια τους όλα εδώ, 5 επιβίτορες. Αποσκολεί 10 άτομα προσωπικό, έχουμε γιατρό καθημερινής βάσεως. Τα άλογα μας είναι αγγλικά καθαρόιμα και αυτά είναι για τον υπόδρομο.